ανεξήγητες δυνάμεις της πυραμίδας. Βλέπουμε μία πυραμίδα με βάση 23,5 εκατοστά και ύψος 22,5 εκατοστά. Είναι φτιαγμένη από χαρτόνι και χαρτοτενία. Στη βάση της βλέπουμε μία τομή 6 εκατοστά, τετράγωνη τομή 6x6, και πατώντας εδώ βγαίνει η βάση και παρατηρούμε την εξής κατασκευή. Είναι κολλημένη μία βάση για ξηραφάκια, αυτά τα ξηραφάκια τα γνωστά της αγοράς, τα γνωστά ξηραφάκια, όπου έρχονται έτσι σε πακέτο των 5, και το εξής φαινόμενο παρατηρείται βάζοντας ένα ξηραφάκι κάθε φορά μετά τη χρήση του μέσα στην πυραμίδα. Όταν μπει στην πυραμίδα είναι σε αυτό το ύψος περίπου, ύψος 6 εκατοστών. Βρίσκεται μέσα στην πυραμίδα το ξηραφάκι και η πυραμίδα δεν αφήνει να οξυδωθεί το μέταλλο του ξηραφιού, το μέταλλο του ξηραφιού εδώ πέρα, και δεν στομώνει το ξηράφι. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, κάθε φορά αφού ξυρίζεστε και τοποθετείτε το ξηραφάκι πίσω στην πυραμίδα, το ξηραφάκι μένει για πολύ καιρό κοφτερό, δεν στομώνει, δεν χρειάζεται να αλλάζετε το ξηραφάκι κάθε μήνα ή και εβδομάδα αν ξυρίζεστε πολύ τακτικά, και μπορείτε να αυξήσετε την απόδοση και τη μέση ζωή ενός ξηραφιού τέτοιου έως και το δεκαπλάσιο. Δηλαδή, αν αλλάζετε κάθε μία εβδομάδα ξηραφάκι ή κάθε ένα μήνα, θα αλλάζετε κάθε 10 εβδομάδες ή κάθε 10 μήνες. Αυτό γίνεται γιατί στο εσωτερικό της πυραμίδας και στο ύψος αυτό που περιγράφω υπάρχει ένας μηνίσκος της πυραμίδας, στον οποίο δρούνε δυνάμεις πέραν από τις μετρήσιμες τις επιστημονικές, και μπορεί αυτός ο μηνίσκος, ο ενεργειακός αυτός σταθμός μέσα στην πυραμίδα να απορροφήσει την υγρασία στο εσωτερικό της πυραμίδας, να κρατήσει σταθερά την υγρασία, τη θερμοκρασία, δεν οξυδώνεται το μέταλλο, και πολλές άλλες δυνάμεις που θα το περιγράψουμε σε μία άλλη